Τραβήξτε βλάκα. Εγώ τραβάω. Είμαστε ψηλά στο διάβολο να πέσουμε. Με λίγα λόγια. Πολύ κοίτα λίγο. Γεια! Γεια σας! Είμαστε έτοιμοι να πεθάνουμε! Κοιτάξτε τι ύψος ρε γαμώτο. Πέρασε ρε Πάμε και από την άλλη. Τραβάτε βίντεο. Ναι, Πάμε και από την άλλη. Τραβάτε βίντεο. Κοινότερ πώς είσαι. Κοινότερ πώς είσαι. Δεν έχω αδερφό. Μαλάκα δεν έχω καλή ποιότητα. Αρχίδια ποιότητα έχω. Έχεις δολώσει η κάμερα από πίσω. Τραβάτε. Όχι. Η αρετή μόλις έφυγε. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαστε στο δεύτερο κομμάτι. Να την πτώση, να την πτώση. Αρχίδια είναι πολύ ψηλά. Θα πεθάνουμε. Γαμώτο να μην πάρω τις μπαταρίες. Έχει κάτι μπαταρίες. Το έκανα full στο zoom. Την μπαταρία δεν έχει, ξέρεις ότι είμαστε 1965 μέτρα. 70. Μη μου το λες αυτό, δεν θέλω να το ξέρω. Με λίγα λόγια είμαστε πολύ ψηλά. Κοιτάξτε το εδώ Τώρα πέρα. τραβάτε ρε παιδιά, θέλω να μου το στείλετε τα βίντεο, Αρχίδια βίντεο. Εμένα βγαίνει μαλάκα. Βγαίνει το τηλεφερίκ. Άμα πέσουμε, αυτό το βίντεο. Είναι απέναντι. Γεια σου Ειρήνη! Γαμώτο να μην έχω μπαταρία για δεύτερο βίντεο. Η φιλοκαλία. Που το άλλα φιλοκαλία. Εσύ τα κάνεις όλα μωρέ μαλάκο. Κοιτάξτε. Έλα να ορδιάσουμε Όχι, λίγο μου τα φιλιά. πριν. Είπα ρε μαλάκα. Μην κάτσεις πάλι. Δεν τραβάς αυτό. Τι φτιάχνει. Το τράβηξες. Έλα ρε φίλε. Τα τραβάτε όλα Όχι Ναι. και όχι. Όχι, τι έρθει. Μη μου. Μου είναι πόση. Εσύ πόντς το άλλο του μόνο. Δεν ακούσα ρε. Τώρα κάτι δώσει. Γελά. Είναι θολά. Μη μου ρε μαλάκα, είναι και θολά τα τάρια. Ποτάνα. Θα βγάλω στο βίντεο μετά. Το μου της πόρτα. Μαλάκα της πόρτα. Μη μου ρε μαλάκα. Είσαι μαλάκας. Είναι! Άνοιξε Μαλάκα την πόρτα! τράβηξε. Μη. Είσαι μαλάκα. Τράβηξε το λίγο. Ανοίξτε μία αυτή. Όχι, όχι. Ανοίξτε αυτή. Δεν τραβάει κανείς. Δεν τραβάει κανείς. Όχι. Συγγνώμη. Θα μας πετάξω. Όπως είναι δυναμώσεις. Όχι, γιατί είναι μόλις. Όχι, κλειστό το χώρο. Θα βάλει μπουκέτο με το μάμα αυτό. Ρε, μην ανοίγεις! Κάτσε καμπό. Ρε! Μαλάκα. Κάντε φλακίες! Θα πεθάνουμε. Επειδή όμως είμαι μαλάκα θα πεθάνουμε. Δεν θα κάνουμε! Όχι! Ρε, μην ανοίγεις! Έλα, φτάσαμε στα άπια και μετά.